τον κύριο Βασιλόπουλο, για την δημοτική πρόσκλησή του να είμαι ένας εκ των ομιλητών στην παρουσίαση του βιβλίου του. Και επειδή ίσως εύλογα δημιουργείται η απορία σε κάποιους και ζητάει να συνεργαστεί στην παρουσίαση εδώ του βιβλίου για την τέχνη, να μου επιτραπεί να πω ότι είμαι από εκείνους που συμμετέχοντας στο εκπαιδευτικό κίνημα εδώ και αρκετά χρόνια, μαζί με άλλους εκπαιδευτικούς, μαζί με τον Παύλο τον Χαραμί που είναι παρόν σήμερα ανάμεσά μας, και συνειδητοποιώντας την τεράστια σημασία των κατηχητικών μαθημάτων και ευρύτερα της αισθητικής αγωγής, βοήθησα στο να κάνει σημαντικές πρωτοβουλίες η ΟΛΜΕ, η Ομοσπονδία στην οποία ανήκω, για να στηριχθεί και να αναβαθμιστεί η διδασκαλία αυτών των μαθημάτων στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Δυστυχώς απευθυνόμασταν όλα αυτά τα χρόνια σε ότα μία κουόντων. Στο πλαίσιο αυτό είχαμε πάρει και με την Ελένη του Πολυχρονάτου μια πρωτοβουλία το 2006 να απευθυνθούμε στην τότε Υπουργό Παιδείας, την κυρία Γιαννάκου, και στον τότε πρόεδρο του ΟΣΚ με ένα υπόμνημα τεκμηριωμένο, αξιοποιώντας και την εμπειρία άλλων χωρών όπως της Γαλλίας, του Γαλλικού Εκπαιδευτικού Συστήματος, προτείνοντάς τους να ψηφίσουν διάταξη με βάση την οποία θα έπρεπε θα προβλέπεται το 1% του προϋπολογισμού του για την ανέγερση κάθε σχολικού κτηρίου να διατίθεται για να δημιουργούνται έργα τέχνης είτε στο ίδιο το κτίριο είτε στο προάβλιο του σχολείου, αξιοποιώντας το δυναμικό, το πλούσιο δυναμικό που διαθέτει ο τόπος αυτός στον τομέα ιστορικού. Η πρότασή μας τότε είχε θετική ανταπόκριση, μάλιστα μέσα σε λίγες μέρες βγήκε και ένα δελτίο τύπου, μια ανακοίνωση από την τότε Υπουργό που ενημέρωνε τους πολίτες και τους εκπαιδευτικούς ότι η πρόταση αυτή γίνεται αποδεκτή και θα προχωρήσουμε στην υλοποίησή της. Βέβαια, οι νεοφιλελεύθερες πολιτικές που εφαρμόζονται όλα αυτά τα χρόνια στην εκπαίδευση δεν αντέχουν να στηρίξουν την καλλιτεχνική έκφραση και δημιουργία. Σήμερα βέβαια κάποιοι θα πούν ότι σε περιόδους περικοπής μισθών, συντάξεων, κοινωνικών παροχών, ανατροπής δικαιωμάτων και κατακτήσεων των εργαζόμενων ενός ολόκληρου αιώνα, είναι πολυτέλεια να συζητάμε για έργα τέχνης στους σχολικούς χώρους. Εμείς, και πιστεύω όλοι όσοι είμαστε εδώ, επιμένουμε να μην συμβιβαζόμαστε με αυτή τη λογική και έχουμε επιχειρήματα να κοιτάξουμε, συνειδητοποιώντας ότι απαιτούνται μεγάλες ανατροπές ευρύτερες για να αναγνωριστεί ο ρόλος της τέχνης στην εκπαίδευση και την κοινωνία ευρύτερα. Σε ό,τι αφορά το βιβλίο της Ελένης, εκτιμώ ότι ευτύχησε τόσο στη σύλληψη όσο και στην πραγμάτωσή του και γι' αυτό αποτελεί για όλους μας ένα ανεκτήμητο δώρο. Δεν κάλυψε απλώς ένα σημαντικό κενό στην ελληνόγλωσση βιβλιογραφία που ασχολείται με τα θέματα της τέχνης, αλλά αποτέλεσε ταυτόχρονα μια πρωτοποριακή παρέμβαση σε έναν χώρο που, από ό,τι μπορώ να αντιληφθώ, ήταν σε μεγάλο βαθμό αχαρτογράφητος. Το πρώτο στοιχείο που εντυπωσιάζει ακόμα και έναν αδαή αναγνώστη είναι ο πλούτος του υλικού που συγκεντρώθηκε ασφαλώς με μόχθο και περισσή φροντίδα. Υπηρετώντας μια τέχνη κυριολεκτικά και μεταφορικά χωρίς σύνορα, η συγγραφέας εντόπισε και κατέγραψε ένα προσδόκητα ευρύ φάσμα έργων τέχνης από όλο τον κόσμο που εντάσσονται στη μεγάλη κλίμακα και καλύπτουν όχι αποκλειστικά την περίοδο μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και κυρίως τα τελευταία 50 χρόνια. Το επόμενο βήμα αφορούσε τη συστηματική ταξινόμηση και οργάνωση αυτού του εξαιρετικά απειθάρχητου υλικού. Και εδώ η Ελένη Πολυχρονάτου επιστράτευσε τη βαθιά θεωρητική κατάρτιση και την ευρηματικότητά της για να δώσει τις δικές της απαντήσεις σε δύσκολα ερωτήματα. Έτσι, στα αρχικά κεφάλαια εξετάζει τις συνθήκες μέσα στις οποίες γεννήθηκαν τα συγκεκριμένα έργα τέχνης ως απαντήσεις σε υπαρκτά προβλήματα και ανάγκες. Στα επόμενα κεφάλαια, όπως αναφέρει και η συγγραφέας, ταξινόμησε τα έργα αυτά σε ενότητες και τα μελέτησε με κοινό παρανομαστή τον ενεργητικό ρόλο που μπορεί να παίζει ο καλλιτέχνης στην κοινωνία.
Στο σημείο αυτό βρίσκεται, κατά τη γνώμη μου, ένα από τα κλειδιά που μας προσφέρονται για να κατανοήσουμε τον τρόπο με τον οποίο η Ελέη Πολυχρονάτου προσεγγίζει και οργανώνει το υλικό της. Είναι η σχέση του καλλιτέχνη με την ευρύτερη συλλογικότητα στους κόλπους της οποίας εναποθέτει ο καλλιτέχνης το έργο του και επιζητεί τη δικαίωσή του. Πρόκειται για μια σχέση πολυδύναμη και πολυδιάστατη που συχνά διαμεσολαβείται από τις αντιφάσεις και την παθογένεια της κοινωνίας που ο καλλιτέχνης προσπαθεί να υπερβεί. Δεν είναι άλλωστε τυχαίο το γεγονός ότι ήδη στην πρώτη ενότητα του πρώτου κεφαλαίου η συγγραφέας έχει δώσει τον τίτλο «Ο ρόλος του καλλιτέχνη στην κοινωνία και το έργο τέχνης μεγάλης κλίμακας». Η ενότητα αυτή συμπληρώνεται στη συνέχεια από δύο ακόμα ενότητες του ίδιου κεφαλαίου που αναφέρονται στον κοινωνικό προβληματισμό των καλλιτεχνικών κινημάτων στο πρώτο και στο δεύτερο μισό του 20ου αιώνα και ολοκληρώνεται με μια τρίτη υποενότητα με τον τίτλο «Ο κοινωνικός λειτουργικός χαρακτήρας του έργου τέχνης». Αυτό που χαρακτηρίζει την τέχνη του 20ου αιώνα, τονίζει η Πολυχρονάτου, είναι η συνεχής εμφάνιση κινημάτων με δηλωμένη ανατρεπτική διάθεση σε συνδυασμό με οράματα κοινωνικής αλλαγής. Ειδικότερα τα πρώτα κινήματα του μοντερνισμού στις αρχές του αιώνα επισήμαναν ότι τα ίδια τα έργα τέχνης διαχωρίζουν τους ανθρώπους σε τάξεις, δηλαδή σε αυτούς που μπορούν να τα αποκτήσουν και σε αυτούς που δεν μπορούν. Επομένως, για τους πιο συνειδητοποιημένους από αυτούς στα θέματα των κοινωνικών ανισοτήτων, ήταν αναγκαία η διεκδίκηση ενός ενεργού ρόλου στην κοινωνία, ώστε να επιτευχθεί η άμεση και πολυδιάστατη σύνδεση του ή της δημιουργού με την κοινωνία. Και ήταν αναπόφευκτο σε αυτή τη διαδικασία να αξιοποιηθεί και η μεγάλη κλίμακα, μια κλίμακα που καθιστά το έργο εξ αρχής προσιτό στο ευρύ κοινό και αντιμάχεται την ατομική ιδιοποίησή του. Το έργο τέχνης μεγάλης κλίμακας υπήρξε συνεπώς σταθερά πομπός μηνυμάτων και δεν είναι λίγοι καλλιτέχνες που το έχουν επιλέξει για να προβάλλουν σοβαρά κοινωνικά προβλήματα και να ενισχύσουν τον βαθμό κατανόησής τους από το κοινό. Τέτοια έργα αναφέρονται συχνά από την Πολυχρονάτου και επιτρέψτε μου από αυτά να στοιχειολογήσω σχετικά παραδείγματα. Όταν ο Όλαφος Ελίασον άδειασε στον ποταμό Στρόμεν που διαρρέει τη Στοκχόλμη μεγάλες ποσότητες πράσινου μη τοξικού χρώματος, η πρόθεσή του ήταν σαφής. Ήθελε να στείλει ένα σαφές μήνυμα για την υποβάθμιση του περιβάλλοντος και τους κινδύνους που ενέχει για τους υδάτινους πόρους, το έδαφος και την ατμόσφαιρα. Μόλις η ουσία απλώθηκε στο ρεύμα του ποταμού, η επιφάνειά του απέκτησε ένα λαμπρό φωτεινό επίστρωμα. Το ενδιαφέρον των κατοίκων της πόλης για το ασυνήθιστο γεγονός είχε κερδιθεί από το αισθητικό αποτέλεσμα αυτής της εφήμερης παρέμβασης και η συζήτηση για την επανεκτίμηση της σημασίας του περιβάλλοντος μπορούσε να οδηγήσει σε πολιτικά αιτήματα προς την εξουσία. Μια άλλη παρέμβαση μεγάλης κλίμακας έγινε στην Κύπρο, στα τείχη της Λευκωσίας από τον Τριχάντη το 1983. Στόχος της ήταν να ευαισθητοποιήσει το κοινό σχετικά με το κυπριακό ζήτημα. Η Πολυχρονάτου εξηγεί τον τρόπο της παρέμβασης, σελίδα 228 του βιβλίου, ορθογώνια τεμάχια βαμμένα στις αποχρώσεις με το τείχος είχαν τοποθετηθεί στα σημεία του τείχους που είχαν καταστραφεί ή συνευρίσκονταν στο έδαφος με τα κομμάτια από το κανονικό τείχος. Η παρέμβαση είχε ενσωματωθεί στον περιβάλλοντα χώρο, ώστε ο θεατής να μην μπορεί να διακρίνει με ευκρίνεια τα όρια του έργου τέχνης και της πραγματικότητας. Το απάνθρωπο και παράνομο στρατόπεδο του Γκουαντάναμο, στη στρατιωτική βάση της Κούβας, είναι ένα από τα πιο ζωντανά παραδείγματα της βίας που ασκούν οι υπεριαλιστές σε βάρος των λαών. Το στρατόπεδο αυτό, γράφει η Πολυχρονάτου, μεταφέρθηκε σε μικρότερη κλίμακα ως ζωντανή αναπαράσταση του κολαστηρίου σε μια υποβαθμισμένη συνοικία της βιομηχανικής εργατόπολης Μάντσεστερ της Βρετανίας και παρουσιάστηκε ως θέμα καλλιτεχνικής δημιουργίας. Μαζί με τον καλλιτέχνη Τζέι Ρέντμαν συμμετείχαν μια ομάδα εθελοντών ώστε να αποδοθεί ζωντανά η ατμόσφαιρα του στρατοπέδου συγκέντρωσης με ζωντανούς θεσμοφύλακες, ζωντανούς κρατούμενους και σε πραγματικές συνθήκες κράτησης και διατροφής. Μπορεί να ρωτηθεί κανείς εδώ ποιο αντίστοιχο έργο μεγάλης κλίμακας θα μπορούσε να δημιουργήσει ένας σύγχρονος καλλιτέχνης συγκλονισμένος φερειπίν
από την εικόνα της καγκυλόφρακτης παιδικής χαράς που μόνο ο Χαράδεκος φέρει της πλατείας του Αγίου Παντελεήμωνα. Μιας πλατείας που έχει πάψει εδώ και πολύ καιρό να φιλοξενεί τα παιδιά της περιοχής εξαιτίας της βίαιης ιδιοποίησης του δημόσιου χώρου από τους νεοφασίστες της Χρυσής Αυγής. Η επανάκτηση του δημόσιου χώρου από την κοινότητα είναι επιτακτική ανάγκη και η τέχνη μπορεί να συνδράμει αποφασιστικά σε αυτή την κατεύθυνση. Μια άλλη ευρεία θεματική κατηγορία των καλλιτεχνικών έργων μεγάλης κλίμακας αφορά τα ζητήματα στέγασης. Η εξασφάλιση μόνιμης στέγης είναι από τα πιο σοβαρά προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι περιθωριοποιημένοι κάτοικοι των σύγχρονων μεγαλοπόλεων και η εξαθλίωση των εργαζομένων που προκάλεσε η πρόσφατη κρίση του καπιταλιστικού συστήματος και οι πολιτικές των κυβερνήσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου όξυναν περαιτέρω την κατάσταση. Ολοένα και περισσότεροι άστεγοι κυκλοφορούν ανάμεσά μας και ειδικά η περιοχή της Αθήνας που μας περιβάλλει εδώ απόψε, το λεγόμενο ιστορικό τρίγωνο, φιλοξενεί εκατοντάδες αστέγων. Ποια θα έπρεπε να είναι η απάντηση του καλλιτέχνη σε μια αντίστοιχη πρόκληση της εποχής του? Ο Χριστόφ Βοντίτσκο, αξιοποιώντας και την προσωπική προσφυγική εμπειρία του, παρουσίασε το 1988 στην έκθεση «Σχέδιο οχήματος του αστέγου» ένα κινούμενο σπίτι για τους άστεγους πολίτες της Νέας Υόρκης. Αντέδρασε έτσι στην παρότριση του Δημάρχου της πόλης προς τους εικαστικούς και αρχιτέκτονες να αντιμετωπίσουν από κοινού το πρόβλημα των αστέγων της πόλης. Όπως εξηγεί η Πολυχρονά του, το έργο του Βοντίτσκο ήταν ένα όχημα ατομικής χρήσης, κατασκευασμένο από αλουμίνιο, σειρμάτινο πλέγμα και πλεξιγκλάς, που μπορούσε να συναρμολογηθεί κατά ποικίλους τρόπους, ώστε ο άστεγος πολίτης να μπορεί σε αυτό το όχημα να τρώει, να κοιμάται, να πλένει και να κάθεται, αλλά και να συλλέγει χρήσιμα απορρίμματα. Για τον Βοντίτσκο, οι άστεγοι έπαιρναν τη μορφή μόνιμων εξωτερικών μνημείων με συμβολικές αρχιτεκτονικές μορφές. Και μπορεί από μόνο του κάθε ένα τέτοιο όχημα να μην ήταν εργοτέχνης που εντάσσεται στη μεγάλη κλίμακα. Αλλά ας αναρωτηθούμε ποια θα ήταν η συνολική εικόνα μιας περιοχής όπως το κέντρο της Αθήνας, αν οι άστεγοι κυκλοφορούσαν με ένα έργο τέχνης ως κινητή κατοικία τους, αντί για τις κακόβουστες συντεργές. Φυσικά, αυτή η απάντηση από την πλευρά του καλλιτεχνικού κόσμου δεν συνιστά λύση του προβλήματος, αλλά έναν τρόπο πιο ανθρώπινης διαχείρισής του. Πιο ριζικές απαντήσεις στο στεγαστικό ζήτημα, στο πλαίσιο των έργων μεγάλης κλίμακας, επιχείρησαν να δώσουν καλλιτέχνες που αντιλαμβάνονταν με διαφορετικό τρόπο τη σχέση ανθρώπου-φύσης και επιχείρησαν διάφορους συνδυασμούς της τέχνης με επιστήμες, όπως η αρχιτεκτονική ή η πολεοδομία. Χαρακτηριστική είναι η περίπτωση του Χούντερ Βάσερ, που ανέλαβε να κατασκευάσει μεγάλο οικοδομικό συγκρότημα 50 διαμερισμάτων στο Λόβενγκάσε της Βιέννης. Στόχος του ήταν να δημιουργήσει ένα σύμπλεγμα από χώρους ευτυχίας. Οι κατοικίες που σχεδίασε χαρακτηρίζονταν από ακανόνιστα παράθυρα, συστάδες δέντρων, ανάμεικτα χρώματα, κυματιστές απολύξεις, θόλους σε σχήμα κρεμμυδιού και μπαρόκ κοινοστοιχίες. Τα σπίτια έδιναν την εικόνα ενός κατακόρυφου χωριού, καθένα με τη δική του χρωματιστή ταυτότητα και την ξεχωριστή φυσιογνωμία του. Αλλά και η κατασκευή του υπήρξε μια ενδιαφέρουσα διαδικασία. Ακόμα και οι εργάτες είχαν συνειδητοποιήσει ότι δεν ήταν απλοί εκτελεστές, έπαιρναν πρωτοβουλίες και γίνονταν δημιουργικοί, τις Κυριακές έπαιρναν τις οικογένειές τους για να επιδείξουν τα αποτελέσματα της εργασίας τους. Σχολιάζοντας το έργο του Χούντερ Βάσερ, η Ελένη Πολυχρονάτου αναφέρει ότι ενδιαφέρθηκε έντονα για το περιβάλλον και για τη συλλογική ταυτότητα. Στόχευε σε ένα ιδανικό κόσμο και θεωρούσε ότι ο σεβασμός του ανθρώπου για τη φύση είναι το κλειδί για την ευτυχία και την ομορφιά. Φανταζόταν μια κοινωνία που εκτός από τα δέντρα και τα άλλα φυσικά στοιχεία θα προβάλλει διεθνικές και ειρηνόφιλες πεποιθήσεις και εξελιγμένη τεχνογνωσία. Επιτρέψτε μου να πω τελειώνοντας ότι παρόμοιες αρχές και αξίες χαρακτηρίζουν τη δημιουργία της φίλης Ελένης Πολυχρονάτου. Όχι μόνο το συγγραφικό αλλά και το καλλιτεχνικό της έργου παράγεται μέσα από την καθημερινή συνειδητοποίηση της ανάγκης να εδραιωθεί μια κοινωνία ειρήνης, κοινωνικής δικαιοσύνης, σεβασμού της διαφορετικότητας και αλληλεγγύης, όπου οι πολίτες θα ζουν και θα αναπνέουν
και θα δημιουργούν ομορφιά μέσα στην ομορφιά. Και σε αυτό ακριβώς έγινε πρωταρχικά η σημασία της προσφοράς της, που αμφιδόλευτα μας επιβαρυψηλεύει και με αυτό το συντακτικό της μόνιμα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να κλείσει η κυρία Πολυχρονάκη με 2 λόγια.